Εγώ τώρα από εδώ που πάω. Παιδιά, δεν ξέρω που πάω. Μάλλον ξέρω, αλλά κάθε φορά που έρχομαι από εδώ, έχω έρθει πόσες φορές, τρεις, τέσσερις. Αυτές τις τρεις, τέσσερις φορές, αν είναι αυτή η πέμπτη, εκεί που θέλω να βγω, δύσκολα το βρίσκω. Και δεν θυμάμαι αν πέρασα το στενό τώρα. Εν τω μεταξύ ο καιρός είναι χάλια, χάλια. Χάλια είναι, ναι. Εδώ τον βλέπεις. Μία θέλει να ψυχαλίσει, μία θέλει να βρέξει, μία θέλει να βγάλει ήλιο. Από θερμοκρασίες καλά πάμε, αλλά δεν πάμε καλά από μπαταρία. Από μπαταρία θέλει ένα τσεκάρισμα. Δεν έχω και μεγάλη εμπιστοσύνη τώρα στην εφαρμογή του κινητού που μου δείχνει την τάση της μπαταρίας. Μου δείχνει 12,3 βόλτ, οπότε πρέπει να τσεκαριστεί αυτό. Και πρέπει στο σπίτι να έχω και να φορτιστεί, συντηρητή. Οπότε πάμε με πολύμετρο να μετρήσουμε για σιγουριά, να δούμε πόσο ακριβώς βγάζει και αν χρειαστεί να τη δώσουμε λίγο τάση ώστε να βγάζει την απαιτούμενη ποσότητα ενέργειας. Μην μείνουμε καμιά μέρα, δεν λέει. Τώρα εγώ καλά πάω από εδώ. Ειλικρινά δεν. Α, ωραία. Ρίχνει κάτι ψυχάλες, ηλίθιες, αυτές τις εκνευριστικές, τις πολύ ψηλές. Α, τώρα έβγαλε ήλιο. Ό,τι να είναι. Καλά δεν το πάω εγώ. Ναι, δεν ξέρω τώρα πώς πάει από εδώ. Δεν ξέρω πώς βγάζει από εδώ. Να πάω ευθεία, να πάω αριστερά. Θα πάω αριστερά. Ρίχνει που λέτε αυτές τις εκνευριστικές ψυχάλες, αλλά είναι λάσπη. Είναι λάσπη. Νομίζω πως αν στρίψω εδώ δεξιά θα βγω στην περιφερειακή ύμη του, αλλά και πάλι, παιδιά, δεν το δένω. Πολύ φοβάμαι ότι δεν είναι αυτός ο δρόμος, αλλά... αυτό δεν το θυμάμαι. Αν έχω ξαναπεράσει από εδώ θα το θυμόμουν. Πάμε τώρα και ό,τι γίνει. Γιατί πιστεύω ότι έχω έρθει εντελώς λάθος. Εντελώς λάθος όμως. Έχει προτεραιότητα. Ου, έπρεπε να πάω... καλά, εντάξει. Έπρεπε να πάω εκεί μέσα, αλλά έχει λαϊκή. Αχ, δεν με πάει σήμερα. Δεν με πάει. Έλα ρε παιδιά. Να είδατε. Λάσπη. Τα αυτοκίνητα είναι μέσα στη λάσπη. Πρέπει να πάω από εδώ κανονικά, αν θυμάμαι καλά. Οπότε πάμε τον κύκλο. Κατέβω παρακάτω. Να κόψω αριστερά στο από κάτω στενό. Αλλά και πάλι πιστεύω ότι είμαι σε λάθος. Θα μου πεις έχεις το κινητό. Γιατί δεν βάζεις GPS. Δεν θέλω. Και δεν θέλω γιατί έχει περισσότερη πλάκα να το πας έτσι. Έχει περισσότερη πλάκα. Εάν τα δω σκούρα, εντάξει, τα βάλω, αλλά... Κοίτα, τώρα η αλήθεια είναι ότι περιφερειακή εκεί η Μητού μπορεί να βγει και εδώ ευθεία κάτω, αλλά δεν το διακινδυνεύω. Και ξαναλέω γιατί έχει πλάκα να ψάχνω να βρω το προσανατολισμό μου. Ναι, οκ. Ναι, όχι, δεν βγαίνει από εδώ καρδιά μου. Δεξιά δεν πάει, εδώ πάνω είναι η λαϊκή. Δεξιά δεν πάει. Ρε κοίτα που θα κάνω κύκλους. Ξανά εδώ. Γεια σας, σας έλειψα. Ευχαριστώ. Άτιμη λαϊκή, τι μου κάνες. Αν το πάμε μέχρι πίσω πάλι. Λοιπόν παιδιά, από εδώ πώς βγαίνω περιφερειακή Ημιτού. Για πείτε μου και εμένα να ξέρω. Υπάρχει τρόπος. Το έχω ξανακάνει, αλλά το έχω ξανακάνει με GPS. Τώρα δεν θέλω να βάλω GPS. Αυτό γράφει. Λοιπόν, ακούστε να δείτε τώρα τι γίνεται με αυτή την κάμερα. Αυτή η κάμερα έχει φωνητικές εντολές. Λέγοντας κάποιες συγκεκριμένες φράσεις, preset που έχει, μπορείς να της δώσεις την εντολή να κάνει εγγραφή, μπορείς να της δώσεις εντολή να σταματήσει την εγγραφή, μπορείς να της δώσεις εντολή να τραβήξει φωτογραφία και μπορείς να της δώσεις εντολή να κλείσει. Δεν μπορείς να της δώσεις εντολή να ανοίξει, πρέπει να πατήσεις το κουμπάκι, εντάξει. Λοιπόν, υπάρχουν ορισμένες φορές που... Τι λέει εδώ, Ελευσίνα, πάμε δεξιά. Δεν μπορεί, θα το βρω. Νομίζω το βρήκα. Ναι, εδώ είναι. Υπάρχουν λοιπόν ορισμένες φορές που μιλάω, λέω πράγματα, λόγια και κατά τη διάρκεια ενός επεισοδίου το λαμβάνει ως σταμάτα την εγγραφή. Δεν το λέω στα αγγλικά, γιατί στα αγγλικά καταλαβαίνει. Είναι κάποιες λέξεις, δεν μπορώ να προσδιορίσω ποιες είναι αυτές που τις πιάνει και τις εκλαμβάνει ως εντολές να εκτελέσει κάτι και σταματάει την εγγραφή. Για την ώρα μόνο για την εγγραφή μου κάνει ματσακονιές, δηλαδή σταματά την εγγραφή. Και αν πηγαίνω με ταχύτητα που φέρνει, κάτσε να κλείσω τη ζελατίνα, φέρνει αέρα στο κράνος, δεν ακούω την ειδοποίηση της κάμερας ότι σταμάτησε η εγγραφή, οπότε εγώ συνεχίζω να μιλάω, ενώ αυτό έχει σταματήσει να γράφει και πρέπει να κοιτάω το λαμπάκι της κάμερας σαν να βοσβήνει για να είμαι σίγουρος ότι... Να η λαϊκή, είδατε, εδώ. Ρε, είναι μεγάλη αυτή.
Πού? Πρέπει να κοιτάω που λέτε το λαμπάκι για να είμαι σίγουρος ότι γράφει και ότι δεν μιλάω στον αέρα και δεν θα πάει στράφη αυτό το οποίο γράφω εκείνη την ώρα. Επίσης έχω να σας πω ότι έχω βελτιώσει πάρα μα πάρα πολύ, νομίζω, το θέμα με το flash, παιδιά. Το θέμα με το flash το έχω βελτιώσει αρκετά το τελευταίο διάστημα. Δηλαδή παίρνω στροφή, κλείνω. Έχω το νου μου συνέχεια. Γιατί δεν είναι κατασκευαστικό, παιδιά, το πρόβλημα. Όπως κάποιοι λέω εγώ τώρα πιστεύουν, δεν είναι κατασκευαστικό. Μια χαρά φτάνει το δάχτυλό μου στο διακόπτη, δεν έχει θέμα, να ορίστε. Εγώ το ξεχνάω. Και επειδή πάντα έχω την προσοχή μου στο δρόμο, προσπαθώ να έχω το νου μου στο δρόμο, το ξεχνάω. Ξεχνάω να το σβήσω. Πάντως θέλει πολύ εκπαίδευση. Πάρα πολύ εκπαίδευση. Εντάξει, δεν είναι παπάκι να το έχεις δίπλα, αλλά το φτάνω. Δεν είναι κατασκευαστικό, ξαναλέω. Εγώ το ξεχνάω. Να ορίστε, έχω βγάλει φλας. Τώρα εγώ στην άκρη του μυαλού μου έχω συνέχεια το πρέπει να το κλείσεις, πρέπει να το κλείσεις και πρέπει να το κλείσεις. Honda ήταν αίρεση. NC 7.5. Ωραία μηχανή. Πραγματικά ωραία μηχανή. Πάντως, παιδιά, σήμερα αυτό που επικρατεί στους δρόμους της πρωτεύουσας είναι πρωτόγνωρο. Γίνεται ένας κακός χαμός, ένας μεγάλος, όχι μικρός, μεγάλος χαμούλης. Βλέπετε από την αλληλωρίδα. Να μου πεις, είναι αυτοί που θέλουν να στρίψουν. Αν κατέβουν πιο κάτω να πιάσουν Μεσογείο, θα σας πω εγώ. Στη Μεσογείο γίνεται πανικός. Και όλο αυτό γιατί σήμερα έχει απεργία το μετρό και ο κόσμος πήρε τα μάξι να πάει στη δουλειά του ή τη μηχανή του. Και εντάξει, όσοι έχουν μηχανές, είναι πιο βατά τα πράγματα. Και όταν υπάρχει πολλή κίνηση αυτοκινήτων, θέλει μεγάλη προσοχή για όλους εμάς που οδηγούμε μοτοσικλέτα. Μισό λεπτό να φύγω από την αριστερή. Τσακ, το σβήσα. Το σβήσα. Θέλει που λέτε πάρα πολύ προσοχή όταν κυκλοφορούν πάρα πολλά αυτοκίνητα, γιατί καταλαβαίνουμε γιατί. Και ας μην λησμονούμε όμως όλους αυτούς τους οποίους έχουν δίκυκλο και πηγαίνουν στον δρόμο σαν τρελή όταν υπάρχει κίνηση. Άλλοι αυτοί. Τώρα εγώ νιώθω ότι παίζω σκοποβολή, με περνάνε. Πιάσε πιο δεξιά GS, πιάσε πιο δεξιά να το σιγουρέψεις. Είμαι περίεργος τώρα μετά από αυτά τα χιλιόμετρα που έχω κάνει να δω τι τάση δίνει η μπαταρία στην εφαρμογή αυτή τη στιγμή. Όταν θα τελειώσω το βίντεο θα τραβήξω ένα screenshot και θα σας το περάσω εδώ. Να το δείτε. Πάντως ενώ στο κέντρο Κηφισίας, Μεσογείων, Αγία Παρασκευή, Μιχαλακοπούλου, Λεωφόρο Αλεξάνδρας, γιατί είχα πάει για δουλειές νωρίτερα, γίνεται ο κακός χαμός από κίνηση και οι καθυστερήσεις είναι τεράστιες, πιστέψτε με, τεράστιες. Εδώ η περιφερειακή Ημιτού, στο ρεύμα προς Ηλιούπολη, μέχρι εδώ μου φαινόταν βατή. Όχι μου φαινόταν, ήταν βατή. Εδώ τώρα έμπλεξα. Να προσέχω, λέει, τα κάγκελα, μου είχε γράψει ένα σχόλιο. Να προσέχω τα κάγκελα. Για τα κάγκελα έχουν γίνει συνήθεια πλέον για μένα, δεν με ενοχλούν. Σαφώς και έχω το νου μου, σαφώς και όταν δεν με παίρνει δεν περνάω, αλλά δεν με ενοχλούν. Δεν με προβληματίζουν όσο με προβλημάτιζα στην αρχή. Τώρα κομπλέ. Τι είπα πριν? Όχι, Παναγία μου. Παιδιά, πρέπει να είναι και η πέμπτη ή η έκτη που βλέπω σήμερα. Εντάξει, έχει κίνηση εδώ, αλλά οκ, τσουλάει. Εντάξει, όσοι οδηγείτε αυτοκίνητο είναι της υπομονής εδώ, τώρα ό,τι και να λέμε. Για εμάς που οδηγούμε μηχανή, αυτός ο ρυθμός μάλλον του τσουλάει η κίνηση είναι normal, είναι οκ, decent. Α, εδώ άνοιξε. Και όλο αυτό επαναλαμβάνω γιατί σήμερα έχει 24 ώρια απεργία το μετρό, λόγω του άσχημου περιστατικού που συνέβη στα Τέμπη, όλοι ξέρουμε. Όλοι μάθαμε και όλοι στεναχωρηθήκαμε. Αλλά το άσχημο με την απεργία του μετρό είναι ότι ανακοίνωσαν την απεργία πολύ αργά τη νύχτα, 12-1 η ώρα. Οπότε ο κόσμος το πρωί πήγαινε στη δουλειά του καθυστερημένα, γιατί φτάνοντας στο μετρό συνειδητοποιούσε ότι οι σειρμοί δεν. Και επειδή αυτό το μετρό που έχει μπει στη ζωή μας τα τελευταία χρόνια κάνει δουλίτσα, να τα λέμε και αυτά, βοηθάει σήμερα εμένα. Μου δημιουργεί ένα θέμα γιατί πρέπει να πάω κέντρο το απόγευμα. Έχω ραντεβού στον περίφημο οδοντίατρο. Τη μηχανή δεν υπάρχει περίπτωση να την πάρω εκεί. Και αυτό γιατί δεν έχει θέση να παρκάρεις εκεί. Δεν υπάρχει χώρος ούτε για δείγμα, ούτε πεζοδρόμιο. Και επειδή δεν θέλω να πάθω
αυτά που έπαθα, θυμάστε, που με κλείνανε και δεν μπορούσα να φύγω. Στο επεισόδιο «Γιατί με κλείνεις ρε μπαγλαμά», επειδή δεν θέλω να πάθω τα ίδια, παίρνω πλέον το μετρό, αλλά μετρό σήμερα δεν έχει. Οπότε κατά τις 5 θα επικοινωνήσω με τον οδοντίατρο και θα του πω να μου κλείσει άλλο ραντεβού. Όλα γίνονται. Τώρα με έχει ψιλοπροβληματίσει η τάση της μπαταρίας. Θα δούμε μετά. Όποιο άλλο τι αρκεί πίσω μου. Γεια σου, συνάδελφε. Εξ. Όχι. Ίδιο με μένα. Τον κυνηγήσω. Περίμενε. Πού πας. Έλα εδώ. Μη φεύγεις. Στάσου. Μίγδαλα. Α, έχει ωραία βαλιτσούλα. Πολύ όμορφη βαλίτσα. Έχει αλλάξει καγκελά. Όχι, τα ίδια είναι. Στάσου. Πού πας. Ξέρετε, αυτός είναι ο χειρότερος τρόπος οδήγησης. Να το ξέρετε αυτό, παιδιά. Όταν προσπαθείς να κυνηγήσεις κάποιον, έστω και καλοπροαιρέτα, είναι ο χειρότερος τρόπος οδήγησης. Και αυτό γιατί στην προσπάθειά σου τον άλλον να τον πλησιάσεις, να τον φέρεις εκεί που θέλεις, άνετα γίνεται η βλακία, έτσι, να το ξέρετε. Τι θα γίνει τώρα, θα σε κυνηγάω, περίμενε με. Λοιπόν, ο φίλος πρέπει να το έχει... Μην μπω καλύτερα και από μένα το θέμα με τα κάγκελα. Μασάει. Λοιπόν, τι να σχολιάσω τώρα. Σχολιάσω κάτι. Όχι, Που βγήκε απλό τυφλό σημείο και απλά πάτησε γκάζι. Τέλος πάντων. Το θέμα όμως, ξέρετε ποιο είναι. Το θέμα είναι ότι. Σοβάρεψα ξαφνικά έτσι. Το θέμα είναι ότι η μηχανή όμως. Η μηχανή, παιδιά, σταμάτησε. 235 κιλά. Τώρα δεν είναι 235, δεν είναι φουλ γεμάτη. Πρέπει να είναι γύρω στα 220. Λέω εγώ τώρα, δεν ξέρω. Χωρίς να θέλω να προκαλέσω την τύχη μου και πατώντας σωστά και καλά τα φρένα, η μηχανή, παιδιά, άκουσε. Και άκουσε καλά. Και με αφορμή αυτό το απότομο έτσι και έντονο φρενάρισμα, το οποίο δεν θα το χαρακτηρίσω, δεν θα χαρακτηρίσω την κίνηση του ανθρώπου αυτού να περάσει από τυφλό σημείο πατώντας γκάζι, γιατί αν είδα καλά, πέρασε από αυτοκίνητο, από φορτηγάκι, τι ήταν αυτό. Ουσιαστικά έβγαλε μούρι, δεν είδε το δεύτερο ρεύμα κυκλοφορίας, σου λέει περνάω, πατάω γκάζι και όποιον πάρει ο χάρος. Τέλος πάντων, από τη στιγμή που δεν έγινε το κακό, δεν το συνεχίζω άλλο. Τέλος, εδώ, κράτη. Αυτό που θα πω όμως είναι ότι χωρίς ABS, γιατί το ABS το ένιωσα πάρα πολύ και μπροστά και πίσω. Πίσω είναι πολύ επεμβατικό, αλλά σήμερα ένιωσα πολύ έντονα και τον μπροστά. Και επειδή είδατε πως φρέναρε η μηχανή, χωρίς το ABS πιθανόν και να μην σταματάγε. Ή δεν ξέρω, μπορεί να μπλοκάρει ο τροχός, ή μπορεί να μου στρίβε το τιμόνι και να έπεφτα, ή δεν ξέρω κι εγώ τι. Γιατί πραγματικά ήταν έντονο φρένο. Τέλος πάντων, όλα καλά. Πάω να τσεκάρω τώρα την τάση της μπαταρίας. Λοιπόν, αυτά. Μην ξεχνάτε πάντα μοτοσυκλετιστικό εξοπλισμό, παιδιά. Πάντα κράνος, τουλάχιστον. Πάντα το κράνος μας. Είδατε πως μπορεί να τύχει στραβή. Σε όλους μας, έτσι. Όχι μόνο σε μένα. Και με το καλό θα τα πούμε σε επόμενο επεισόδιο. Τα λέμε, γεια!